Εργάζομαι ως νευρολόγος εδώ και 3 χρόνια στο κέντρο υγείας της Κοζάνης και στο Γενικό Νοσοκομείο Μαμάτσιο. Μαζευτήκαμε σήμερα εδώ στην πλατεία να ενημερώσουμε τον κόσμο σχετικά με την νόσο Αλτσχάιμερ. Σήμερα είναι η Παγκόσμια Μέρα για την νόσο Αλτσχάιμερ. Θα πούμε 2 λογάκια για την νόσο. Είναι μια νεκροεκτελεστική ουσιαστικά νόσο του εγκεφάλου. Αριθμεί περίπου 26 εκατομμύρια ασθενείς παγκοσμίως και αυτός ο αριθμός αναμένεται να τετραπλασιαστεί μέχρι το 2050. Οφείλεται ουσιαστικά σε μια αναπόθεση παθολογικών πρωτεϊνών στον εγκέφαλο, της τάφη πρωτεΐνης και του β' αμυλοειδούς. Αποτελεί το 60 με 70% όλων των ανιών, είναι η κύρια αιτία ουσιαστικά η νόσο του Αλτσχάιμερ. Τα συμπτώματα. Να πούμε τα συμπτώματα που είναι σημαντικά, τα οποία πρέπει να κάποιος που θα έρθει στο ιατρείο θα έχει παρατηρήσει. Το κύριο σύντομο που ξεκινάει είναι η διαταραχή της πρόσφατης μνήμης. Ο ασθενής συνήθως ξεχνάει που έχει βάλει τα κλειδιά του, που πάρκαρε. Έχουμε διαταραχές του λόγου, ο ασθενής δεν έχει εφράδια. Προσπαθεί να βρει λέξεις για να εκφράσει κάποια πράγματα. Έχουμε διαταραχή στην κρίση και στην ανάπτυξη των πραγμάτων, εντάξει, διαταραχές στο προσωπικό πρόσωπο, καθώς και υπάρχουν και ψυχικές διαταραχές, είτε αυτό είναι μια κατάθλιψη, ένα άγχος, μια επιθετικότητα, εντάξει. Συνήθως η διάγνωση γίνεται από επιστήμονες υγείας, όπως επαγγελματίες υγείας, είτε είναι αυτός νευρολόγος, είτε είναι ψυχίατρος, με τη βοήθεια των ψυχολόγων, η οποία συνήθως περιλαμβάνει ένα πλήρες ατομικό και οικογενειακό ιστορικό, περιλαμβάνει την πλήρη νευρολογική εξέταση, εργαστηριακό και αποικοντιστικό έλεγχο με γενική αίματος, γεωκινικό, μαγνητικές τομογραφίες και φυσικά υπάρχουν και ειδικές εξετάσεις όπως η οροσκενωτία, παρακέτηση, ο γονευτιακός.